Γεια σας παιδες. Όταν παίζουμε μουσική, τι ακριβώς κάνουμε? Ψάχνουμε ένα κομμάτι, βρίσκουμε το κομμάτι, πατάμε ένα κουμπί για να φορτώσουμε το κομμάτι και πατάμε το κουμπί για να ακούσουμε το κομμάτι στα ακουστικά μας. Τι θα κάνατε άμα σας έλεγα πως με ένα μικρό MIDI mapping μπορείτε να απλοποιήσετε λίγο τη διαδικασία και να πατάτε μόνο ένα κουμπί. Δηλαδή, απλά πατώντας το κουμπί του load για να φορτώσετε το κομμάτι, ταυτόχρονα να ανοίγει προακουστική για το συγκεκριμένο deck και να κλείνει προακουστική για όλα τα άλλα decks. Είναι πάρα πολύ απλό, είναι λίγες εντολές, μπορείτε να το βάλετε σε οποιοδήποτε MIDI mapping έχετε για οποιονδήποτε controller και θα σας λύσει τα χέρια. Πάμε όμως πρώτα να το δούμε στην πράξη. Να επιλέξουμε ένα κομμάτι, αυτό μας κάνει, πατάμε το κουμπί, φόρτωσε το κομμάτι, άνοιξε προακουστική στο deck Α και έκλεισε σε οποιοδήποτε άλλο deck. Να το δούμε όμως λίγο καλύτερα, ενεργοποιώντας την προακουστική σε όλα τα άλλα decks και φορτώνοντας ένα κομμάτι στο deck Β. Ενεργοποιήθηκε η προακουστική, φόρτωσε το κομμάτι, έκλεισε η προακουστική σε όλα τα άλλα decks. Κάπως έτσι λειτουργεί και για το deck C και για το deck D. Πάμε τώρα να το φτιάξουμε μαζί βήμα-βήμα. Αυτό εδώ είναι το MIDI mapping ολοκληρωμένο. Μπορεί να φαίνονται πολλές οι εντολές, αλλά είναι πρακτικά δύο εντολές επαναλαμβανόμενες. Έχει μια-δυο λεπτομέρειες που πρέπει να κοιτάξουμε, αλλά κατά τα άλλα είναι ένα πάρα πολύ εύκολο MIDI mapping. Πάμε να το φτιάξουμε μαζί. Να απενεργοποιήσουμε το import και το outport του έτοιμου MIDI mapping για να μην έχουμε παρεμβολές. Και add in generic MIDI, ήδη είναι φορτωμένο στο import το Arturia Minilab και στο output πάλι το Arturia Minilab. Και τώρα πάμε add in deck common load selected loading default και πατάμε το learn και ενεργοποιούμε το κουμπάκι. Και στο assignment device target α. Οπότε όταν πατάμε το κουμπί αυτό θα φορτώνει το κομμάτι στο deck α. Μετά δεύτερη εντολή add in mixer monitor Q on, πατάμε το κουμπί του controller μας. Όπως βλέπετε, οι εντολές είναι ίδιες. Assignment device target α, type of controller button, δεν έχει άλλη επιλογή. Όμως στο interaction mode έχει τρεις επιλογές. Toggle, το οποίο είναι διακόπτης, hold, δηλαδή όσο το κρατάμε πατημένο είναι ενεργοποιημένο, και direct, που πρακτικά εδώ πέρα στο set to value έχουμε δύο επιλογές. Άμα θέλουμε, το 0 που είναι το off και το 1 που είναι το on. Εμείς επειδή θέλουμε να ενεργοποιήσουμε την προακουστική για το deck α, θα επιλέξουμε την τιμή 1. Και τώρα είναι το σημαντικό κομμάτι όπου πρέπει όλοι να δώσουμε προσοχή. Επιλέγουμε το monitor Q on και πατάμε duplicate 1, 2, 3 φορές. Πατάμε το κουμπί του controller μας εδώ πέρα και στο assignment deck Β και στο button options set to value πατάμε την τιμή 0. Γιατί θέλουμε να κλείνει το deck Β. Οπότε η ίδια διαδικασία σε direct 0 για να κλείνει το deck σε. Ίδια διαδικασία D, πατάμε 0. Συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, πάμε τώρα να το δούμε στα γρήγορα αν λειτουργεί. Να επιλέξουμε ένα κομμάτι, αυτό εδώ, να ενεργοποιήσουμε την προακουστική στα άλλα decks για να δούμε ότι λειτουργεί σωστά. Και λειτουργεί σωστά. Φορτώνει το κομμάτι στο deck α, ανοίγει την προακουστική στο deck α, κλείνει την προακουστική στα άλλα 3 decks. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Επιλέγουμε το load selected. Πατάμε duplicate 3 φορές. 1, 2, 3. Learn. Πατάμε τώρα το δεύτερο κουμπί του controller μας. Αυτό εδώ. Και εδώ πέρα στο assignment deck Β. Δεν αλλάζει κάτι. Τρίτο κουμπί. Πατάμε deck C στο assignment. Τέταρτο κουμπί. Πατάμε deck D στο assignment. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε το εξής. Άλλη μια φορά duplicate για να ξεκινήσουμε την ίδια διαδικασία πάλι από την αρχή. Deck α, learn, εδώ. Και το πατάμε, το αφήνουμε στο 0. Γιατί θέλουμε να κλείνουμε το deck α, την προακουστική του, όταν ενεργοποιούμε την προακουστική του deck Β. Duplicate, πατάμε πάλι deck Β και εδώ βάζουμε την τιμή 1. Duplicate, πατάμε deck σε τιμή 0. Duplicate, πατάμε deck D τιμή 0. Και αντίστοιχα τώρα το ίδιο κάνουμε και για τα άλλα δύο decks. Duplicate, πατάμε deck α τιμή 0. Duplicate, deck Β τιμή 0. Duplicate, deck C τιμή 1. Και duplicate, deck D τιμή 0. Να κάνουμε ένα γρήγορο έλεγχο. Ωραία. Και συνεχίζουμε για το τελευταίο. Duplicate, τέταρτο κουμπί, α 0. Duplicate, Β 0. Duplicate, σε 0, duplicate, set to value 1. Και πρακτικά, αν τα κάναμε όλα σωστά, δουλεύει όπως πρέπει να δουλέψει. Πάμε να το δοκιμάσουμε.
Να επιλέξουμε μερικά τυχαία κομματάκια και να το δούμε λίγο στην πράξη. Δουλεύει, να επιλέξουμε, δουλεύει και το τελευταίο, να δούμε ότι δουλεύει σωστά, δουλεύει. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ εύκολο MIDI mapping για αρχή και είναι και πάρα πολύ χρήσιμο MIDI mapping. Δεν είναι κάτι εξαιρετικό που θα το χρησιμοποιήσουμε μία φορά στο τόσο. Αυτά. Άμα σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε like, follow και share. Και για τυχόν απορίες ή πράγματα που θα θέλετε να δείτε πάνω στο MIDI mapping, κάποιες περίεργες λειτουργίες ας πούμε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια και θα χαρώ να κάνω κάποιο επεξηγηματικό βίντεο. Είμαι ο MIDI Mod και μέχρι το επόμενο βίντεο, καλά μιξαρίσματα!